Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι που θα σας παρουσιάσουμε ένα καινοτόμο προϊόν που έχει τη δυνατότητα να φέρει πραγματική αλλαγή στην υγεία σας, το NutriSwiss της Numi. Το NutriSwiss είναι κάτι παραπάνω από ένα απλό συμπλήρωμα διατροφής. Είναι ένα υγρό συμπλήρωμα που έχει σχεδιαστεί με στόχο να κάνει τη χρήση του απίστευτα εύκολη και γρήγορη. Όπως υποδηλώνει και το όνομά του, το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι μια στοματική πλύση για 30 δευτερόλεπτα ή περισσότερο, όπως κάνετε και με το στοματικό διάλειμμα. Με αυτή την απλή κίνηση, τα συστατικά απορροφούνται άμεσα και αποτελεσματικά στον οργανισμό σας, παρακάμπτοντας την παραδοσιακή διαδικασία της πέψης. Το μυστικό βρίσκεται στην νανοτεχνολογία της Numi, η οποία καταφέρνει να διασπάσει τα θρεπτικά συστατικά σε νανοσωματίδια. Αυτό σημαίνει ότι ο οργανισμός μας μπορεί να απορροφήσει το 100% των συστατικών που περιέχονται στο NutriSwiss, κάτι που δεν συμβαίνει με τα παραδοσιακά συμπληρώματα. Με την εξαιρετικά υψηλή βιοδιαθεσιμότητα του NutriSwiss, το σώμα σας μπορεί να λάβει ακριβώς αυτό που χρειάζεται για να ενισχύσει την υγεία του σε κυταρικό επίπεδο. Το να μπορούμε να αξιοποιήσουμε πλήρως τα θρεπτικά συστατικά που λαμβάνουμε είναι καθοριστικό για την ευεξία μας. Και με το NutriSwiss, αυτό γίνεται με τον πιο απλό και αποτελεσματικό τρόπο. Δεν χρειάζονται χρονοβόρες διαδικασίες ή περίπλοκες οδηγίες. 30 δευτερόλεπτα ή περισσότερο στοματική πλύση και είστε έτοιμοι. Σας προσκαλούμε να δοκιμάσετε αυτό το πρωτοποριακό προϊόν και να νιώσετε τα ωφέλη του στο σώμα σας. Ένα τόσο μικρό βήμα μπορεί να φέρει τεράστια αλλαγή στην καθημερινότητά σας. Επιγραμματικά, το NutriSwiss περιέχει τα εξής βασικά συστατικά: γλουταθιόνη, ελκυστεΐνη, κουρκουμίνη και εκχύλισμα δυόσμου. Τα ωφέλη από τη χρήση του NutriSwiss είναι πολλαπλά. Ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος, υποστήριξη των αρθρώσεων, γνωσιακή υγεία, καθαρή και διαρκής ενέργεια, και τέλος ταχεία ανάκαμψη μετά από προπόνηση ή μια έντονη ημέρα. Με το NutriSwiss, μπορείτε να επιτύχετε τα μέγιστα ωφέλη για την υγεία σας, με απλή, γρήγορη και πλήρη απορρόφηση των συστατικών του. Το ούλτρα καθαρό νερό είναι η βάση του NutriSwiss και παίζει καθοριστικό ρόλο στην αποτελεσματική απορρόφηση των υπόλοιπων συστατικών. Το νερό υψηλής καθαρότητας συμβάλλει στη μεταφορά των θρεπτικών ουσιών στα κύτταρα με μεγαλύτερη ακρίβεια και ταχύτητα. Η καθαρότητα του νερού εξασφαλίζει την αποφυγή προσμίξεων που θα μπορούσαν να παρεμποδίσουν την απορρόφηση ή να επιβαρύνουν τον οργανισμό. Η γλουταθιόνη είναι το πιο ισχυρό αντιοξυδωτικό του οργανισμού, γνωστό για την ικανότητά του να εξουδετερώνει τις ελεύθερες ρίζες και να προστατεύει τα κύτταρα από τις βλάβες που προκαλούνται από το οξυδωτικό στρες. Αυτό το φυσικό αντιοξυδωτικό υποστηρίζει την αποτοξίνωση του ύπατος, ενισχύει τη λειτουργία του ανοσοποιητικού συστήματος και παίζει κρίσιμο ρόλο στην αναγέννηση άλλων αντιοξυδωτικών, όπως η βιταμίνη C και η βιταμίνη Ε. Με τη χρήση νανοτεχνολογίας στο NutriSwiss, η γλουταθιόνη απορροφάται, καθιστώντας τη πιο αποτελεσματική για τον οργανισμό. Η ελκυστεΐνη είναι ένα αμινοξύ που αποτελεί πρόδρομο για τη σύνθεση γλουταθιόνης στο σώμα. Υποστηρίζει την αναγέννηση των κυττάρων, προάγει την αποτοξίνωση και βοηθά στη δέσμευση και απομάκρυνση βαρέων μετάλλων από τον οργανισμό. Επιπλέον, η ελκυστεΐνη συμβάλλει στη βελτίωση της υγείας του δέρματος, των μαλλιών και των νυχιών, καθώς και στην επούλωση τραυμάτων και στην προστασία από τις φλεγμονές. Το ασκορβικό ασβέστιο, μια μορφή βιταμίνης C, είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό αντιοξυδωτικό που όχι μόνο προστατεύει τα κύτταρα από το οξυδωτικό στρες, αλλά και ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα. Η βιταμίνη C παίζει επίσης βασικό ρόλο στη σύνθεση του κολαγόνου, ενισχύοντας την υγεία του δέρματος, των οστών και των αρθρώσεων. Επιπλέον, η βιταμίνη C συμβάλλει στην αύξηση της απορρόφησης του σιδήρου και προάγει τη γρήγορη επούλωση τραυμάτων. Η συγκεκριμένη μορφή ασκορβικού ασβεστίου είναι πιο ήπια στο στομάχι από τη συνηθισμένη βιταμίνη C, γεγονός που το καθιστά κατάλληλο για καθημερινή χρήση. Η κουρκουμίνη, η ενεργή ένωση του κουρκουμά, έχει ισχυρές αντιφλεγμονώδεις και αντιοξυδωτικές ιδιότητες. Βοηθά στη μείωση των φλεγμονών στο σώμα, ενισχύει την υγεία των αρθρώσεων και συμβάλλει στην προστασία από χρόνιες ασθένειες που συνδέονται με την οξύδωση και τη φλεγμονή. Επιπλέον, η κουρκουμίνη είναι γνωστή για την υποστήριξη της εγκεφαλικής λειτουργίας, καθώς μπορεί να βοηθήσει στην προστασία των νευρώνων από τις φλεγμονές και τη φθορά, ενώ προάγει τη γενικότερη νοητική διάβγεια. Είναι η πρώτη φορά που μπορούμε να έχουμε πλήρη απορρόφηση της κουρκουμίνης. Το εκχύλισμα δυόσμου, πέρα από ενισχυτικό γεύσης, έχει ισχυρές αναζωογονητικές ιδιότητες και προσφέρει φυσική δροσιά και ανακούφιση στο στόμα και τον λαιμό. Εκτός από την αίσθηση φρεσκάδας, ο δυόσμος είναι γνωστός για την καταπραϊντική του δράση στο πεπτικό σύστημα, βοηθώντας την ανακούφιση από ενοχλήσεις, όπως το φούσκωμα ή οι δυσπεψίες. Παράλληλα,
Το εκχύλισμα δυόσμου έχει ήπιες αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες και συμβάλλει στη μείωση των φλεγμονών και της κακής αναπνοής. Όλα αυτά τα συστατικά σε συνδυασμό δημιουργούν ένα ολοκληρωμένο προϊόν που όχι μόνο υποστηρίζει την απορρόφηση των θρεπτικών ουσιών σε μέγιστο επίπεδο, αλλά και συμβάλλει στην ενίσχυση της συνολικής υγείας και ευεξίας του οργανισμού. Για να αξιοποιήσετε πλήρως τα ωφέλη του NutriSwiss, ακολουθήστε τα παρακάτω βήματα. Ξεκινήστε μετρώντας τη σωστή ποσότητα. Για κάθε χρήση, πάρτε μία κουταλιά του γλυκού από το προϊόν, δηλαδή μισόδοσο μετρητή. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το καπάκι του μπουκαλιού ως μέτρο, καθώς αντιστοιχεί σε μία κουταλιά του γλυκού. Αυτό εξασφαλίζει ότι λαμβάνετε την ακριβή ποσότητα που χρειάζεται ο οργανισμός σας. Αφού μετρήσετε τη δόση σας, κάντε στοματική πλύση με το NutriSwiss. Ανακοινήστε το υγρό στο στόμα σας για τουλάχιστον 30 δευτερόλεπτα, φροντίζοντας να καλύπτετε όλες τις περιοχές του στόματος. Ο χρόνος αυτός επιτρέπει στα ενεργά συστατικά να απορροφηθούν άμεσα από τον οργανισμό μέσω των βλενογόνων του στόματος, επιταχύνοντας τη δράση τους. Σε αντίθεση με ένα παραδοσιακό στοματικό διάλειμμα, το NutriSwiss είναι σημαντικό να καταποθεί μετά τη στοματική πλύση. Εάν δεν επιθυμείτε να το καταπιείτε, αυτό δεν είναι απαραίτητο, αλλά η κατάποση προτείνεται για να εξασφαλίσετε τη μέγιστη απορρόφηση των συστατικών από τον οργανισμό. Για καλύτερα αποτελέσματα, επαναλάβετε αυτή τη διαδικασία 2 φορές την ημέρα, το πρωί και το βράδυ. Αν επιθυμείτε, μπορείτε να χρησιμοποιείτε το NutriSwiss ακόμη πιο συχνά κατά τη διάρκεια της ημέρας, ειδικά αν αισθάνεστε ότι χρειάζεστε πρόσθετη υποστήριξη για την υγεία και την ευεξία σας. Με αυτά τα απλά βήματα, μπορείτε εύκολα να εντάξετε το NutriSwiss στην καθημερινή σας ρουτίνα και να επωφεληθείτε από την ενισχυμένη απορρόφηση των θρεπτικών του συστατικών. Κλείνοντας την παρουσίαση, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την προσοχή σας και για το χρόνο που αφιερώσατε να μάθετε περισσότερα για το NutriSwiss. Στο σημείο αυτό, είναι σημαντικό να αναλογιστείτε την αξία που μπορεί να προσφέρει αυτό το προϊόν στην καθημερινότητά σας. Έχουμε δει πως η καινοτόμως νανοτεχνολογία του NutriSwiss εξασφαλίζει την άμεση και πλήρη απορρόφηση των συστατικών, προσφέροντας στον οργανισμό σας τα θρεπτικά στοιχεία που χρειάζεται με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Φανταστείτε πως μπορεί να αλλάξει η καθημερινή σας ευεξία με έναν τόσο απλό τρόπο. Μια γρήγορη, εύκολη κίνηση 30 δευτερολέπτων και ο οργανισμός σας θα έχει τα εφόδια για να λειτουργεί καλύτερα και να είναι πιο ανθεκτικός σε προκλήσεις. Αυτό που κάνει το NutriSwiss ξεχωριστό είναι η ευκολία στη χρήση του και η υψηλή αποτελεσματικότητά του. Είναι ιδανικό για όσους αναζητούν άμεση βελτίωση στην υγεία τους χωρίς περίπλοκες διαδικασίες ή συμπληρώματα που δυσκολεύονται να απορροφηθούν από τον οργανισμό. Αν σκέφτεστε να ενισχύσετε την υγεία σας και να δείτε πραγματική αλλαγή στην ευεξία σας, το NutriSwiss είναι η πιο εύκολη και άμεση επιλογή που μπορείτε να κάνετε.